Λοιπόν, θα είμαι λίγο σύντομος για να προλάβει να γίνει και διάλογος. Λοιπόν, ξεκινάω από το πρώτο που προσπαθεί ο Γεωργιάδης να πει, ότι θα πετύχει μία εξοικονόμηση με τον καινούριο τρόπο τιμολόγησης του ύψους των 480 εκατομμυρίων ευρώ. Καταρχάς να πούμε ότι σήμερα η δαπάνη κλείνει το 2013 στα 2.530, θα πάρει clawback επιστροφή από τις εταιρείες 160 εκατομμύρια, που σημαίνει ότι η δαπάνη θα πάει 2.370. Εάν σε αυτό το 2.370 υπολογίσετε ότι θέλει να πετύχει μείωση 500 εκατομμύρια, θα πάμε στο 1.890. Στο 1.890, με βάση τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είμαστε 80% κάτω από το μέσο ευρωπαϊκό όρο κατά κεφαλή δαπάνη για φάρμακα. Ο μέσο ευρωπαϊκός όρος είναι 320 ευρώ και το 2014 με τις προβλέψεις του Γεωργιάδη μας πάει στα 178. Δεν θα μιλήσουμε για υγειονομική φτώχεια που είπε πριν ο Ανδρέας ο Ξανθός, θα μιλήσουμε για υγειονομική βόμβα. Είμαστε σε επίπεδα κάτω και από τις τέως ανατολικές χώρες. Στα 178 ευρώ κατά κεφαλή ετησίως. Ο λόγος που θέλει να πάει εκεί δεν είναι για τον έπιασε καμιά πρεμούρα η οικονομία. Είναι μνημονιακή υποχρέωση. Να πάει στο 1% του ΑΕΠ. Ένα ακαθάριστο εθνικό προϊόν, το οποίο συρρυκνώνεται διαρκώς τα 4 τελευταία χρόνια. Φέτος θα κλείσει τα 190 εκατομμύρια. Πρώτη παρατηρήση αυτή. Δεύτερη. Στο μόνο κομμάτι στο οποίο έχουμε αύξηση φαρμακευτικής δαπάνης είναι στα φάρμακα υψηλού κόστους. Όταν φύγανε από τα ιδιωτικά φαρμακεία, φύγανε στα 420 εκατομμύρια και έχουν φτάσει στα 590. Τα 590 συμπεριλαμβάνονται στη συνολική δαπάνη των 2,3 δις που σας είπα πριν. Που σημαίνει ότι αν αφαιρέσουμε τα 600 από το 1,9 που θέλει του χρόνου, θα μείνει για το υπόλοιπο των φαρμακείων, των ιδιωτικών φαρμακείων, 1,2-1,3 δις. 11.500 φαρμακεία είναι αδύνατο να επιβιώσουν. Μιλάμε για λέλαπα αν περάσουν αυτά τα μέτρα. Την ίδια στιγμή, όλη του η προσπάθεια είναι να περάσει φθηνά γενώσιμα προέλευσης από Ανατολής. Είναι γνωστές 3 εταιρείες που λιμέρονται το χώρο. Είναι γνωστό πια ότι το 52% των γενοσύμων είναι προέλευσης Κίνας, το 22% Ινδίας, το 17% Ισραήλ. Και υπάρχει μια ελληνική βιομηχανία η οποία με αυτά τα μέτρα οδηγείται στο κλείσιμο. Και επειδή προβοκάρει διαρκώς ο Γεωργιάδης από τα μέσα ενημέρωσης σε σχέση με τους στόχους του, δηλαδή ότι εγώ θέλω να βοηθήσω την ελληνική βιομηχανία και ο ΣΥΡΙΖΑ στη συγκεκριμένη περίπτωση βοηθάει τις πολυεθνικές, σας διαβάζω την ανακοίνωση των Ελλήνων φαρμακοβιομηχάνων για τα μέτρα του Γεωργιάδη με την τιμολόγηση. Και λένε: για τις μειώσεις που επιβάλλει, υπό τους όρους αυτούς η δυνατότητα κυκλοφορίας γενοσύμων ελληνικών είναι αδύνατη, αφού η τιμή τους δεν φτάνει να καλύψει το κόστος παραγωγής. Αυτό ισοδυναμεί με καταστροφή της εγχώριας φαρμακοπαραγωγικής βάσης, ενώ οι μόνοι που ευνοούνται είναι οι μεγαλοεισαγωγείς γενοσύμων φαρμάκων από χώρες χαμηλού κόστους, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την προστασία της δημόσιας υγείας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι από τη στιγμή που εδώ και 2,5 χρόνια ψήφισε ο Λοβέρδος τους εφαρμοστικούς του πρώτου μνημονίου, υπήρχε μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Η κατεύθυνση είναι να μπουν οι πολυεθνικές αυτές συγκεκριμένες με το χαμηλότερο δυνατόν κόστος, να εξαθλιωθεί τελείως το επίπεδο των φαρμάκων. Ο ΕΟΦ είναι ανίκανος να ελέξει, έχει 9 επιθεωρητές αυτή τη στιγμή για να ελέγξουν 330 εκατομμύρια κουτάκια που κυκλοφόρησαν πέρυσι. Να ελέγξουν όλα τα κτηνιατρικά, όλα τα καλλιτικά, όλα τα παραφαρμακευτικά, ό,τι κυκλοφορεί.
έχει φτάσει σε 120 εργαζόμενους, ο ΕΟΦ, από 300 που είχε στην αρχή της κρίσης με το μνημόνιο, την ίδια στιγμή που η Σουηδία με τον ίδιο πληθυσμό έχει 800 εργαζόμενους στον ΕΟΦ. Ποιος θα διασφαλίσει την ποιότητα των φαρμάκων των κυκλοφορούντων? Ποιος? Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι μία λέλαπα, δεν αφορά μόνο την φαρμακοβιομηχανία, θα συμπαρασύρει όλο τον κλάδο. Αρχής γενομένης από την τελευταία ομιλία του Ανδρέα του Ξανθού και στην αρχή του Λευτέρη του Μαρίνου για το σχέδιο άλωσης μέσω συγκεκριμένης πολιτικής για να ευνοήσει συγκεκριμένα συμφέροντα. Ήδη στη χώρα μας γίνονται εξαγορές φαρμακείων από αποθήκες, το ξέρετε. Έχει ξεκινήσει αυτή η διαδικασία. Και προφανώς έχουν κατά νου να έρθουν μεγαλύτερες εταιρείες να αλώσουν και το χώρο της λιανικής πόλης. Αυτά για να μην μακρηγορούμε. Και βέβαια απλώς μια επισήμανση ότι στο Διοικητικό Συμβούλιο σήμερα του Πανελληνίου, για να μην ξεχνιόμαστε τώρα ενώπιση των εκλογών, δεν υπήρχε θέμα στην ημερήσια διάταξη. Αυτό το ζήτημα. Όχι να αντιδράσουν. Δεν το βάλαν σαν θέμα στην ημερήσια διάταξη. Το πρώτο που τους απασχολούσε ήταν η Data Bank. Πώς θα μαζέψουν λεφτά να κάνουν ταμείο τώρα που δεν έχουν λεφτά με το ΚΑΕΦ. Ταμείο εξόδου. Αυτή είναι όλη τους η έννοια. Με τον τέος διοικητή επικεφαλής του ΙΚΑ, επί Πασόκ, τον κύριο Νεκτάριο. Ο οποίος είναι πρόεδρος, συμπληρώνει ο Γιάννης και έχει δίκιο, ιδιωτικής ασφαλιστικής εταιρείας. Σε συνδυασμό με αυτά που λέει ο κύριος Ρωμανιάς, πώς πάνε να απαξιώσουν τελείως την δημόσια ασφάλιση και να μας πρόξουν και προς την ιδιωτική με κάθε τρόπο. Με κάθε τρόπο. Δεν πρέπει να αντισταθούμε. Δηλαδή μέχρι πότε? Αυτά.